επιχειρηματίες και τους νέους επιχειρηματίες της Αθήνας. Η οικονομική πολιτική που ασκήσαμε λοιπόν τα τελευταία χρόνια μας επιτρέπει να μην πάμε σε αυξήσεις, αλλά να πάμε σε διατήρηση των τελών του Δήμου Αθηναίων και σε κάποιες περιπτώσεις σε μειώσεις. Θα αναφέρω τις μειώσεις στις οποίες προχωρήσαμε, παρά το γεγονός ότι εμείς θα πρέπει να διαφυλάξουμε σαν Δήμο στα έσοδά μας. Έχουμε μια συνεχή μείωση των εσόδων μας από όλες τις πηγές και από τις κρατικές επιχορηγήσεις και από τα έσοδά μας που έρχονται από την ΔΕΗ και από τα οίκοθεν έσοδα. Παρ' όλα αυτά, μπορέσαμε φέτος να δώσουμε ό,τι πραγματικά μπορούμε. Σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο θα είναι πολύ καθοριστικό για τη ζωή των Αθηναίων, όμως πιστεύουμε ότι στηρίζουμε και τα νοικοκυριά και τις μικρές επιχειρήσεις. Προκειμένου λοιπόν για το νοικιακό συντελεστή της ΔΕΗ, η οποία εισπράττεται μέσα από τους λογαριασμούς της ΔΕΗ. Προχωράμε σε μείωση 2% επί του οικιακού, που σημαίνει ότι διαμορφώνεται από το 1,65 σε 1,62 ευρώ το τετραγωνικό. Διατηρούμε τις απαλλαγές που είχαμε για τους πολύτεχνους και τους τρίτεχνες οικογένειες με συντηματικά κριτήρια και πάμε σε 50% και διατηρούμε επίσης το 50% που αφορά τις μονογονεϊκές οικογένειες, τις άπορες, καθώς και τους ανθρώπους με αναπηρία 80% και άνω. Παρόλο το γεγονός ότι θα έχουμε και μειώσεις από τα... Έχουμε μάλλον απογραφικά, όπως έχουμε απολογιστικά, έχουμε μειώσεις στα τετραγωνικά και στον οικιακό και στον επαγγελματικό συντελεστή. 300.000 λιγότερα τετραγωνικά είχαμε για τον οικιακό και 250.000 για τον επαγγελματικό, τα οποία βέβαια μας καθόρισαν και το συνολικό ποσό των ανταποδοτικών τελών για το 2014. Διαμορφώνεται λοιπόν στα 131 εκατομμύρια, καθώς έπρεπε να γύρω στο 6,7 λιγότερα σε σχέση με πέρσι, καθώς έπρεπε να δούμε απολογιστικά το 7 μήνα του 12 και του 2013 πώς κυμάνθηκαν και διαμορφώθηκε το νούμερο αυτό. Σε σχέση με τα περίπτερα, προχωράμε σε μειώσεις 20% στον χώρο των κοινόχρηστων, των εξωτερικών, καθώς θεωρούμε ότι πλήττονται, είναι μια ομάδα εργαζομένων οι οποίοι πλήττονται από την οικονομική
τους, όπως μας τα έχουν καταγράψει και όπως τα έχουμε δει απολογιστικά με τους τζίρους που κάνουν στα μαγαζιά τους. Έτσι λοιπόν προχωράμε σε 20% μείωση, η οποία θα αφορά και θα έχει το ίδιο τέλος και το τετραγωνικά του κουβουκλίου. Αυτό θα μας επιφέρει μία αύξηση των εσόδων μας, γιατί τώρα πια χρεώνεται και το κουβούκλιο. Και τέλος, θα είμαι πολύ για τα τέλος τραπεζοκαθισμάτων. Έχοντας λάβει υπόψη μας και την γενικότερη οικονομική κρίση, την μελέτη που ζητήσαμε από τράπεζα, την Αλφα Bank, προκειμένου να μας πει σε τι επίπεδο θα πρέπει να κυμανθούν τα τέλη τραπεζοκαθισμάτων, με βάση αντικειμενικές αξίες, μισθωτικές αντικειμενικές αξίες, πόσο θα πρέπει να είναι το τετραγωνικό στο Δήμο της Αθήνας. Επίσης, λάβαμε υπόψη μας σοβαρά τα υπομνήματα που μας κατέθεσαν οι επαγγελματίες της Αθήνας. Λάβαμε υπόψη μας τους γειτονικούς δήμους, γιατί δεν είμαστε αποκομμένοι από το σύνολο της Αττικής. Άρα υπολογίσαμε, ρωτήσαμε και μάθαμε μάλλον πόσο έχει το τετραγωνικό από την πιο ακριβή έως την πιο φθηνή περιοχή που γειτονιάζει με το Δήμο Αθηναίων. Καθώς πολλοί δρόμοι δικοί μας είναι στο σύνορο ακριβώς και γειτονιάζουν με δήμους οι οποίοι είναι πιο οικονομικοί από εμάς. Επομένως, συγκριτικά, θέλαμε να δούμε πώς θα κάνουμε. Αν θέλετε λίγο να μην μιλάτε όλοι όσοι μιλάτε. Άγγελε. Παρακαλώ για τον λόγο αυτό... Κύριε συνάδελφε, όχι, υπάρχουν ορισμένοι συνάδελφοι. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Για τον λόγο, λοιπόν, επειδή θεωρούμε ότι θα πρέπει να κάνουμε, να συμβάλλουμε στην ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων με τον τρόπο που μπορούμε εμείς, δηλαδή με τη μείωση των τελών, προχωράμε σε μειώσεις σε αρκετές περιοχές της Αθήνας. Πέρυσι είχαμε προχωρήσει σε οριζόντια μείωση 10-25% για τετραγωνικά για τέλος που ήταν από 100 ευρώ και πάνω. Φέτος δεν πάμε σε οριζόντιες, συν κάποιες στοχευμένες μειώσεις σε διάφορες περιοχές της Αθήνας. Αυτό φέτος το καθορίσαμε με βάση όσα είπα παραπάνω. Επίσης, το γεγονός ότι
Αθήνας. Και πραγματικά, αν κάποιος το δει συνολικά, θα δει ποιοι πραγματικά κερδίζουν από αυτό. Γιατί όταν είναι κλειστό το κέντρο της Αθήνας, υπάρχουν τα μεγάλα εμπορικά καταστήματα της περιφέρειας που έχουν μια πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα, όχι όσοι θα έπρεπε να έχει η Αθήνα. Θεωρούμε λοιπόν ότι θα πρέπει να στηρίξουμε τις περιοχές οι οποίες έχουμε υποδείξει, και θα ήθελα να αναφέρω ενδεικτικά την πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα, την πλατεία Αγίου Νικολάου, την οποία και με την κυρία Πορτάλη μας είχε υποδείξει και το λάβαμε πολύ σοβαρά υπόψη μας φέτος. Την πλατεία Αττικής, πλατεία Αμερικής, πλατεία Κολιάτσου, που διαμορφώνεται στα 30 ευρώ. Επίσης, στην πλατεία Εξαρχείων, στο Θησίο, προσπαθήσαμε να ενοποιήσουμε το Θησίο, να το εντάξουμε σε ένα σύνολο που έχει να κάνει με τη τιμή που έχει το γκάζι, που είναι μια αναπτυγμένη περιοχή και εμείς θέλουμε αναπτυγμένες περιοχές στην Αθήνα. Το θέμα, βέβαια, θα αναφερθώ ύστερα, το πόσο τηρούνται οι κανόνες και η συνέπεια απέναντι στους κατοίκους είναι ένα άλλο θέμα, το οποίο δεν έχει να κάνει με τα τέλη. Έχει να κάνει όμως με την εύρυθμη λειτουργία της πόλης. Ενοποιήσαμε λοιπόν το Θησίο με το γκάζι όσο μπορούμε, το εντάξαμε σε μια λογική, ανεβαίνοντας προς το Σύνταγμα, να είναι λίγο πιο ακριβό το Σύνταγμα, παρόλο που και το Σύνταγμα γνωρίζετε όλοι σας ότι πλήττεται τα τελευταία χρόνια από διάφορες καταστάσεις και δεν έχει την αξία που είχε στο παρελθόν. Να πω λοιπόν ότι ο εξορθολογισμός αυτός έχει να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι είχαν διαμορφωθεί τα τέλη με κάποιον τρόπο που ίσως αφορούσε άλλες εποχές, άλλες καταστάσεις, άλλο τρόπο διαβίωσης του κέντρου της Αθήνας, πιο εύφορες εποχές. Δυστυχώς η Αθήνα καταγράφεται στις πιο φτωχές περιοχές της Ελλάδας. Δεν έχουμε το ίδιο πρόβλημα που έχουν οι περιφέρειες, ακόμα και τα νησιά, που με τον τουρισμό αναπτύσσονται και υπάρχει κίνηση οικονομική. Εμείς προσπαθούμε λοιπόν να διατηρήσουμε τα μαγαζιά που υπάρχουν, να επιβιώσουν, να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας και να διατηρηθούν οι θέσεις εργασίας που υπάρχουν, να μπορέσει να τονωθεί το κέντρο της Αθήνας, να είναι ανταγωνιστικό απέναντι στις γειτονικές περιοχές, και γι' αυτό το λόγο λοιπόν προχωράμε σε αυτές τις μειώσεις. Εγώ θα ήθελα να πω ότι και στους κυρίους συναδέλφους ότι αν θεωρείτε ότι κάτι υπάρχει το οποίο ίσως να μην έχει ληφθεί υπόψη, εγώ ευχαρίστως θα ακούσω τις προτάσεις σας και όσο μπορούμε θα βοηθήσουμε. Τελειώνοντας, στην πρώτη
για τους επαγγελματίες να μπορούν να δίνουν τα τέλη τους με δόσεις και όχι με τον τρόπο το εφάπαξ καταβολής, όπως επίσης και τα πρόστιμα, τα οποία και αυτά θεωρώ ότι ανταποκρίνονται σε μια άλλη εποχή, τα οποία είναι εξοντωτικά και πραγματικά ένας ο οποίος οφείλει, υπάρχουν οφειλές τεράστιες στο Δήμο. Σίγουρα το θεωρώ απίθανο να μπορέσει και αποδεικνύεται αυτό από τις οικονομικές υπηρεσίες, ότι φαίνεται ότι είναι δύσκολο να ανταπεξέλθει με αυτούς τους ρυθμούς έτσι όπως επιβάλλονται τα πρόστιμα. Πρέπει να πάει λοιπόν σε μια εκλογήκευση και από τη δική μας τη μεριά και από τη μεριά του Υπουργείου. Να πω τέλος ότι σε όλα αυτά σαφέστατα είναι πολύ σημαντική η συμβολή της υπηρεσίας των δημοτικών προσόδων. Θα ήθελα να αναφέρω όλους τους εργαζόμενους, οι οποίοι συντέλεσαν και θεωρώ ότι βοηθάμε όσο μπορούμε τους επιχειρηματίες, τα νοικοκυριά, ακόμα και στην αλλαγή των τετραγωνικών. Ήμασταν, θεωρώ, η υπηρεσία ήταν όσο μπορεί πάνω στους δίπλα στους δημότες μας και θα ήθελα να αναφέρω και όλους τους εργαζόμενους, τους προϊσταμένους, τον κύριο Δημητρίου, την κυρία Κακριδά, τον κύριο Σαμπέρη, οι οποίοι σε αυτή την κατεύθυνση έχουν συμβάλει πάρα πολύ και βεβαίως τον Διευθυντή των Δημοτικών Προσώπων, τον κύριο Κουτάντο. Θεωρώ λοιπόν ότι κάναμε μια συλλογική δουλειά. Λάβαμε όσο μπορούμε περισσότερο αντικειμενικά κριτήρια και προσπαθούμε πραγματικά να στηρίξουμε και τα νοικοκυριά